βγάλετε κόσμο όταν μεγαλώσουνε. Να μιλήσεις, να μου απαντήσεις κάτι, να κάνουμε διάλογο. Δεν μπορείς. Όχι, δεν μπορείς, γιατί πρέπει να πάρεις εντολή πρώτα. Και αυτό είναι τραγικό. Και χαίρεσαι γι' αυτό, ρε. Χαίρεσαι γι' αυτό, ρε, μαστουρωμένε. Έτσι είναι, ρε αδερφέ. Χαίρεσαι, ρε μαλάκα. Ποιος είναι ο τρομοκράτης? Κοίτα πως είσαι και κοίτα πως είναι. Κοίτα που γι' αυτό. Ρε σε γαμάνε και λες και ευχαριστώ, ρε. Συλλαμβάνετε κόσμο και φορτώνετε κακουργήματα που δεν υπάρχουνε. Κατασκευάζετε κατηγορίες. Κάνετε τα παιδάκια για προσαγωγή, τους βάζετε κάτω τις πέτρες και αυτά και να πηγαίνετε ότι πετάνε πέτρες. Θα φάω κακούργημα δηλαδή γι' αυτό και κοίτα πως είσαι. Και σε πολεμάω έτσι. Ακόμα και έτσι σε πολεμάω. Τα παιδιά τι θα πεις, ότι είσαι, ότι δεν είσαι στον κόσμο, γιατί είσαι και σύντα. Αυτό λέτε στα παιδιά σας. Είσαι περήφανος για αυτό που κάνεις. Ξυπνάς το πρωί και χαίρεσαι. Τα ίδια έκανε και η χωροφυλακή που ήταν αγράμμα του δημοτικού. Τα ίδια κάνετε εσύ. Τόσο μυαλό έχετε, τόσο κάνετε. Αντί να γυρίσετε και να μπείτε εσείς, να τους γαμίσετε μέσα. Την αστυνομία την έχουμε να συλλαμβάνει τους κλέφτες, τους έτσι φυλάει. Άρα είστε συνένοχοι. Καλά σας το βάζουνε στα κανάλια το πρωί. Φέρτε πίσω τα κλεμμένα. Αλλά δεν μιλάτε, δεν μπορείτε να μιλήσετε. Και ρούχα του βάλατε για να βγάλει σας κάτω.